Γεια σας, είμαστε οι μαθητές του πρώτου γυμνασίου του Τολμαΐδας και μέλη της ομάδας Arduino Express. Θα σας παρουσιάσουμε την εργασία μας, το έξυπνο πεζοδρόμιο με διαπερατά υλικά. Είμαι ο Σέρβιος. Εγώ είμαι ο Γιάννης. Εγώ ο Δημήτρης. Ο Ιωάννης. Η Δέσποινα. Η Ειρήνα. Λόγω της κλιματικής αλλαγής, όλο και πιο συχνά εμφανίζονται φαινόμενα με έντονες βροχοπτώσεις. Τα δίκτυα αποστράγγισης του βρόχινου νερού που έχουν οι σημερινές πόλεις δεν μπορούν πολλές φορές να διαχειριστούν αυτόν τον τεράστιο όγκο νερού, με αποτέλεσμα οι πόλεις να πλημμυρίζουν. Το πρόβλημα αυτό είναι ακόμα πιο έντονο σε πόλεις όπου υπάρχουν μεγάλες επιφάνειες όπως κτίρια, δρόμοι, πεζοδρόμια που έχουν κατασκευαστεί με αδιαπέρατα υλικά όπως είναι η άσφαλτος και το τσιμέντο. Επιπλέον, παρατηρείται το παράδοξο φαινόμενο πόλεις που πλήττονται από έντονες βροχές και πλημμύρες να αντιμετωπίζουν ταυτόχρονα προβλήματα λειψινδρίας. Οι πόλεις φουγγάρια αποτελούν μια σύγχρονη προσέγγιση στον αστικό σχεδιασμό που έχει στόχο να μειώσει τις επιπτώσεις των έντονων βροχοπτώσεων και παράλληλα να βελτιώσει την ποιότητα ζωής της πόλης. Οι πόλεις φουγγάρια προσφέρουν μια λύση που βασίζεται στη συνεργασία μεταξύ φυσικών οικοσυστημάτων και σύγχρονων τεχνολογιών. Η ιδέα βασίζεται στη δημιουργία αστικών περιοχών που λειτουργούν όπως ένα φουγγάρι. Αυτό σημαίνει ότι οι υποδομές και τα φυσικά στοιχεία της πόλης σχεδιάζονται με τον τρόπο ώστε να απορροφούν το νερό της βροχής, να καθαρίζουν το νερό μέσω φυσικών διεργασιών, να το αποθηκεύουν και να το επαναχρησιμοποιούν είτε για πότσιμα είτε για άλλες ανάγκες. Είμαι η Χαρά. Είμαι ο Θοδωρής. Είμαι ο Κωνσταντίνος. Μαθητές του δεύτερου ΕΠΑ και ασχοληθήκαμε με τον προγραμματισμό του Arduino. Η εργασία μας αποτελείται από ένα μοντέλο έξυπνου πεζοδρομίου που έχει κατασκευαστεί με διαπερατά υλικά. Όταν βρέχει, το νερό διέρχεται μέσα από τα πλακάκια του πεζοδρομίου και κατόπιν περνάει από 3 διαφορετικά στρώματα. Το πρώτο στρώμα είναι φτιαγμένο από βότσαλα τα οποία καθαρίζουν το βρόχινο νερό από μεγάλα σωματίδια. Το δεύτερο στρώμα από άνθρακα συγκρατεί χημικές ουσίες και οσμές. Και το τελευταίο στρώμα από λεπτή άμμο κατακρατά τα μικρά σωματίδια. Το βρόχινο νερό πλέον έχει καθαριστεί. Συλλέγεται από έναν διάτριτο σωλήνα και οδηγείται σε μια δεξαμενή. Για την επίβλεψη του συστήματος υπάρχουν αισθητήρες οι οποίοι μέσω Wi-Fi στέλνουν τα δεδομένα τους στο κέντρο ελέγχου. Ο αισθητήρας βροχής μας ενημερώνει αν βρέχει. Ο αισθητήρας υγρασίας, ο οποίος βρίσκεται μέσα στο έδαφος, είναι σαν αυτόν εδώ πέρα, μετράει την υγρασία στο έδαφος. Και ο αισθητήρας στάθμης νερού μας ενημερώνει αν έχει γεμίσει η δεξαμενή μας. Βρισκόμαστε στο μεγαλύτερο πάρκο της πόλης μας, στο πάρκο Εκτάκτων Αναγκών. Εάν η ιδέα μας εφαρμοστεί στους δρόμους και τα πεζοδρόμια γύρω από το πάρκο, τότε οι δεξαμενές του πάρκου θα μπορούν να γεμίζουν με καθαρό, ανακυκλωμένο και βρόχινο νερό, αντί να χρησιμοποιούμε νερό από το δίκτυο ίδρυυσης. Έτσι, εξοικονομούμε νερό και προστατεύουμε το περιβάλλον. Επιπλέον, η όμορφη λιμνούλα μας θα ξαναγεμίσει με βρόχινο νερό και θα δοθεί για χρήση στους συμπολίτες μας. Σας ευχαριστούμε!